ότι υπάρχουν δύο εγκλωβισμένοι Έλληνες σε ένα από τα κτίρια που έχουν πέσει. Είναι σε πλήρη εξέλιξη τώρα η επιχείρηση. Ίσως στο επόμενο διάστημα να ξέρουμε τι θα γίνει και αν θα έχει αίσιο τέλος αυτή η επιχείρηση των ανδρών της ΕΜΑΚ. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε μια γενικότερη συζήτηση για το τι σημαίνει αυτός ο σεισμός, τόσο για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, πώς επηρεάζει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, το ένα, και το δύο, τι γίνεται στο εσωτερικό της Τουρκίας, γιατί βλέπω ότι αρχίζει και διωγγώνεται μια οργή για τον Ερντογάν, για τα χάρτινα κτίρια που πέσαν. Δηλαδή, είδα ένα ρεπορτάζ στο BBC, όπου προσπαθούν να εξηγήσουν εκεί οι συνάδελφοι με ρεπορτάζ και με ειδικούς που έχουν καλέσει, γιατί κατέρευσαν ακόμα και πολυκατοικίες ενός έτους. Ενός έτους πολυκατοικίες κατέρευσαν. Υπάρχει λοιπόν μια οργή. Είναι αυτές οι περίφημες 5 κατασκευαστικές, τα 5 φύλλα του Ερντογάν, οι 5 φίλοι του Ερντογάν, όπως λέγεται, που έχουν φτιάξει τα περισσότερα κτίρια. Γενικώς υπάρχει ένα κύμα οργής. Τι θα γίνει με τις εκλογές, θα γίνουν 14 Μαΐου εκλογές. Όλα αυτά είναι στο τραπέζι και νομίζω ότι ο πιο κατάλληλος για να μας διαφωτίσει και να μας καθοδηγήσει στο που πάμε είναι ο στρατιωτικός αναλυτής και συγγραφέας, ο κύριος Σάββας Καλντερίδης. Καλή σας μέρα, κύριε Καλντερίδη. Καλημέρα, κύριε Φίλιππ Παγκόπουλε, καλημέρα. Πείτε μου, σας παρακαλώ, να ξεκινήσω. Μπορεί αυτός ο σεισμός που έγινε, ο καταστροφικός και φωνικός σεισμός, να μας γυρίσει πίσω και να ζήσουμε, που ήταν καλό θεωρώ, τις μέρες του 99, τότε που είχαμε την διπλωματία των σεισμών και για ένα διάστημα οι τουρκικές σχέσεις μπήκαν σε ήρεμα νερά? Να πούμε ότι ο σεισμός αυτός δεν θα έχει μόνο πολιτικές επιπτώσεις στο εσωτερικό της Τουρκίας, έχει και γεωπολιτικές επιπτώσεις, γιατί ήδη οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής χαλάρωσαν τις κυρώσεις και το εμπάργο που είχαν επιβάλει στη Συρία. Δηλαδή είναι τόσο μεγάλη η ένταση του φαινομένου που προκαλεί ακόμα και γεωπολιτικές ανακατατάξεις. Τώρα, όσον αφορά το εσωτερικό της Τουρκίας, 1999, έχουμε δύο πράγματα. Όσον αφορά την διπλωματία των σεισμών, τότε ξέρετε ήταν μια ταραγμένη εποχή στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Ήταν λίγο μετά την παράδοση του Οτσαλάν και η Ελλάδα είχε κατηγορηθεί για διάφορα ζητήματα. Και ήρθε ο σεισμός, αλλά ξέρετε ήταν η περίοδος που όλη η Δύση, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ευρωπαϊκή Ένωση, επεδίωκε τον εφελκισμό, να εφελκίσει την Τουρκία προς την Ευρώπη. Να τη στρέψει δηλαδή προς τη Δύση για να αντιμετωπίσει τα ρεύματα που οθούσαν την Τουρκία να στραφεί προς την Ευρασία. Και ήρθε λοιπόν ο σεισμός, η συμβολή της Ελλάδας τότε και στις διασωστικές ενέργειες και στο ανθρωπιστικό τομέα, και αυτό θα έλεγα ότι λειτουργήσε συμπληρωματικά στις τάσεις που υπήρχαν τη Δύση να στρέψουν την Τουρκία προς την. Γι' αυτό λοιπόν ακολούθησε η διπλωματία των σεισμών με το Ελσίνκι, την έναρξη των διαπραγματεύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία και ό,τι ζήσαμε τα επόμενα χρόνια. Που υπήρχε ένα θετικό κλίμα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, το οποίο όμως δεν έχει να κάνει μόνο με τους σεισμούς. Έχει να κάνει και με την τάση που υπήρχε στη Δύση να στρέψουν την Τουρκία προς την Ευρώπη. Λέτε. Άρα ήταν όλα μαζί παίξαν τον ρόλο τους. Βέβαια. Ένα δεύτερο, όσον αφορά το σήμερα, ναι, θα παίξει ρόλο και στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και η παρουσία των ελληνικών διασωστικών ομάδων της ΕΜΑΚ και η ανθρωπιστική βοήθεια που πηγαίνει στην Τουρκία θα παίξει ρόλο ίσως περισσότερο από ό,τι θα προσδοκούσε ο καθής. Και αυτό σας το λέω ερμηνεύοντας την απίστευτη υποδοχή από πλευράς της Τουρκίας μέσα από τα χιλιάδες σχόλια. Ναι. Μιλάμε για χιλιάδες, μια πλημμυρίδα, και αυτό ξέρετε έρχεται και στον αντίποδα της οργής που νιώθουν για τον Ερντογάν. Δηλαδή κοιτάξτε, αυτούς που μας παρουσιάζετε ως εχθρούς, αυτοί μας βοηθούν και εσείς είστε και υπεύθυνος για ό,τι έχουμε. Όπως το λέτε, κύριε Καλντερίδη, μερικά μου έκαναν ιδιαίτερη εντύπωση που τα διάβαζα, γιατί γράφανε Τούρκοι πολίτες, ήρθαν οι Έλληνες νύχτα για να μας βοηθήσουν και να μας σώσουν. Ναι, σας είπα ότι είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Πολλοί κλαίγοντας το ομολογούν, βλέπουν τις εικόνες. Θα έλεγα ότι το δηλητήριο που ενστάλλαξε ο Ερντογάν στα μυαλά και στις ψυχές των Τούρκων πολιτών, των πολιτών της Τουρκίας μάλλον, αυτό το δηλητήριο
αποβάλλεται αυτή τη στιγμή και αντικαθίσταται από θετικά. Ναι. Όμως, ξέρετε, και για έναν δεύτερο λόγο, αυτό θα επηρεάσει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Για ένα δεύτερο λόγο όμως ο σεισμός θα επηρεάσει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, και αυτό έχει να κάνει με την εσωστρέφεια που υποχρεωτικά θα πρέπει να δείξει η Τουρκία για να αντιμετωπίσει αυτά τα, όχι τεράστια, απίστευτα προβλήματα. Απίστευτα. 13 εκατομμύρια άνθρωποι είναι σεισμόπληκτοι. Πρωτογενώς οι ζημιές είναι 50 δις, δευτερογενώς είναι τριπλάσιες, γιατί θα επηρεαστούν οι εξαγωγές της Τουρκίας. Τα 50 δις που λέτε είναι τα άμεσα. Τα 50 δις είναι τα άμεσα που χρειάζονται. Τα πρωτογενή. Ναι, ναι. Οπότε αντιλαμβάνεστε, όταν έχεις να αντιμετωπίσεις, να κλείσεις αυτές τις πληγές, δεν κάνεις και επιθετικές επιχειρήσεις, θα επηρεαστεί γενικώς η εξωστρέφεια της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Θα έχουμε όμως, κύριε Φιλιππακόπουλε, για να μην είμαστε και στα σύννεφα, η πολιτική του τουρκικού κράτους και η στόχευσή του δεν πρόκειται να αλλάξει. Δηλαδή θα ξαναδούμε υπερπτήσεις, θα ξαναδούμε ασκήσεις, θα ξαναδούμε αμφισβήτηση κυριαρχίας. Όμως άλλο αυτό να συμβαίνει με την ένταση που συνέβαινε και με την πλήρη υποστήριξη του τουρκικού λαού, και άλλο με αυτή την αμφισβήτηση και με τη δυναμική που έχει χάσει η Τουρκία λόγω αυτού του σεισμού. Τώρα και το λέτε αυτό, σας άκουγα προχτές, αν δεν κάνω λάθος, τον Νίκο τον Χατζηνικολάου στον Αντένα, που λέγατε ότι την επομένη του σεισμού κάνανε επιχείρηση αεροπορική στη Βόρεια Συρία. Κτύπησαν σε σεισμόπληκτη περιοχή. Σε σεισμόπληκτη περιοχή. Είναι δυνατόν? Ναι. Αυτό το κράτος δεν αλλάζει, ξέρετε. Αλλά είδα σήμερα τον Τζεμίλ Μπαίκ, ένα εξέχον στέλεχο, ιδρυτικό στέλεχος του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, το ΠΚΚ, που δήλωσαν ότι σταματάνε κάθε επιχείρηση στην Τουρκία λόγω του σεισμού και θα απαντήσουν μόνο αν δεχθούν επίθεση. Κατά τα άλλα, αναβάλουν όλες τις επιχειρήσεις και όλη τη δράση τους. Ναι. Για πείτε μου τώρα, οι εκλογές θα πάνε πιο πίσω, πώς το βλέπετε, τι εκτιμάτε εσείς που... Λοιπόν, να δούμε τώρα για το 1999 και το σήμερα. Ναι. Γιατί ο Αμπτουλάχ Μποσκούρτ, ο συνάδελφός σας από την Στοκχόλμη, ξέρετε, ήταν φίλος του Ερντογάν. Ήταν ο διευθυντής της εφημερίδας Ζαμάν που πουλούσε 1.200.000 φύλλα την ημέρα. Την ημέρα, μάλιστα. Του είπε λοιπόν, με σεισμό ήρθες, με σεισμό θα φύγεις. Γιατί? Μπράβο, και το 1999 τότε... έπεσε ο Τσεβίτ και ήρθε ο Ερντογάν. Το 1999 λοιπόν ο Τσεβίτ δεν ήταν δυνατόν στην κατάσταση που ήταν η Τουρκία να αντιμετωπίσουν τις πληγές που άνοιξε εκείνος ο σεισμός. Τώρα οι πληγές είναι πολλαπλάσιες. Τότε ενώ και τότε η κυβέρνηση έλεγε, ξέρετε, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τη φύση, οι τεκτονικές πλάκες, και έλεγε ο Ερντογάν, τι σχέση έχουν οι τεκτονικές πλάκες με την κλοπή που κάνουν οι κατασκευαστές σε σίδερο και μπετόν από τις κατασκευές? Αυτοί φταίνε, έλεγε ο Ερντογάν. Τώρα με εκείνα τα λόγια έγινε κυβέρνηση, εκείνα τα λόγια που είπε ο ίδιος, κύριε Φιλιππακόπουλε, γι' αυτό όλοι όσοι δημοσιολογούμε, κυρίως οι πολιτικοί που από αυτά που λένε επηρεάζεται και η ζωή μας, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε αυτά που λέμε, διότι εκείνα τα λόγια τώρα θα γίνουν ο πολιτικός τάφος του Ερντογάν. Αυτά του τα επιστρέφουν. Και τώρα έχουμε και τα 5 φύ, πώς λέγονται, οι 5 φίλοι εργολάβοι. Οι δικοί του έκλεψαν το σίδερο και το τσιμέντο. Και ξέρετε τι έγινε? Το ΑΚΠ, το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης στην Τουρκία, έβγαλε, ξέρετε, και πώς θα διαχειριστούν αυτή την κρίση. Και έδωσαν και γραμμή. Η γραμμή ήταν θέλημα του Αλλάχ, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, και είναι καντέρ, η μοίρα. Αυτό είπε και ο ίδιος Ερντογάν προχθές στο Μαράς που πήγε, εκεί που ήταν το μεγάλο σεισμός. Παιδιά, λέει, η μοίρα, λέει, τι να κάνουμε? Και όταν λένε και επιχειρηματολόγων, εντάξει, θέλημα Θεού και η μοίρα. Είναι θέλημα Θεού οι κατασκευαστές να μην βάζουν τα σίδερα που πρέπει και το τσιμέντο που πρέπει στις πολυκατοικίες? Και εκεί εξουδετερώνεται το επιχείρημα και η ρητορική, το αφήγημα του ΑΚΠ, και αντιλαμβάνεστε ότι η οργή αυξάνεται. Και δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Φιλιππακόπουλε. Έχουν σπάσει και το φράγμα του φόβου οι πολίτες της Τουρκίας. Επειδή ξέρετε, το καθεστώς Ερντογάν, όποιος έκανε κριτική για τον Ερντογάν, μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες δίκες για ανθρώπους. Εξαφανιζόταν ο προσώπου γης. Έμπαινε η αντιτρομοκρατική στο σπίτι με όπλα και τον άρπαζε.
Τώρα λοιπόν ξέρετε τι λένε οι άνθρωποι, τα διαβάζω σε σχόλια αυτά. Συγγνώμη, λέει, έχω χάσει τα παιδιά μου, έχω χάσει τον άντρα μου, έχω χάσει τα αδέρφια μου και θα φοβηθώ το κράτος και τον Ερντογάν. Τέλος ο φόβος. Αυτό θα έχει να αντιμετωπίσει ο Ερντογάν. Τώρα όσον αφορά το αρχικό σας ερώτημα για τις εκλογές, ακούστε, είναι δύσκολο γιατί υπάρχει κατάσταση έκτακτης ανάγκης, η οποία λύγει λίγο πριν τις εκλογές. Με κατάσταση έκτακτης ανάγκης δεν μπορείς να κάνεις προεκλογική εκστρατεία, την οποία, προσέξτε, η αντιπολίτευση, όλα τα κόμματα ανέστηλαν κάθε πολιτική δράση και έβαλαν όλους τους μηχανισμούς να δουλέψουν χωρίς πολιτικές στοχεύσεις, να δουλέψουν για να βοηθήσουν τον κόσμο. Άρα δεν έχουμε προεκλογική εκστρατεία, δεν έχουμε προεκλογικό περίοδο. Πώς θα γίνουν εκλογές, ιδιαίτερα στους νομούς όπου υπάρχει κατάσταση έκτακτης ανάγκης και κατοικούν εκεί 10-12 εκατομμύρια άνθρωποι. Και πιθανόν να πάει στις 18 Ιουνίου. Να το πάει αλλά περίπου ένα μήνα αργότερα δηλαδή. Έστω και αν εξαντλήσει κάθε περιθώριο που του δίνει το Σύνταγμα, με τη συνένεση της αντιπολίτευσης, ό,τι και να κάνει, δεν προλαβαίνει να κατευνάσει την οργή και να ξαναδημιουργήσει συνθήκες που θα του επιτρέπουν να ελπίζει ότι θα κερδίσει τις εκλογές. Κατά την άποψή μου, η πολιτική ζωή του Ερντογάν φτάνει στο τέλος της. Να σας πω, και οι περιοχές που έχουν πληγεί κατά κύριο λόγο είναι και δικές του περιοχές, έτσι, είναι ψηφοφόροι του είναι περισσότερο. Ναι, αλλά υπάρχουν πολύ ψηλά ποσοστά έχουν και οι Κούρδοι. Στα Άδανα βγάζουν 2 βουλευτές οι Κούρδοι. Στην Αντιόχεια 1. Το Αντιαμάν είναι κουρδικός νόμος εξ ολοκλήρου. Αλλά εκεί είναι γεγονός ότι έχει ισχυρή εκλογική βάση, την οποία θα τη χάσει φυσικά, ακριβώς λόγω των αυτών που προαναφέραμε. Πάντως, κύριε Φιλιππακόπουλε, να δούμε και κάτι άλλο. Ξέρετε, ο Εγκέλαδος δεν γνωρίζει από τα σύνορα που βάλαμε εμείς οι θνητοί πάνω στη γη. Ο σεισμός έχει πλήξει και τη Συρία. Και ειδικά τις πρώτες μέρες όλοι μιλούσαν μόνο για την Τουρκία. Αυτό είναι λάθος. Θα πρέπει να δείξουμε αλληλεγγύη. Ό,τι αλληλεγγύη δείχνουμε στην Τουρκία να δείξουμε και στη Συρία, στους λαούς δηλαδή. Σήμερα είδα μία έκκληση των 3 πατριαρχών, των Ελληνοορθοδόξων, των Ελληνοκαθολικών και των Ασσυρίων, Ορθοδόξων Ασσυρίων, οι οποίοι απευθύνουν κοινή έκκληση στη διεθνή κοινότητα να άρουν το εμπάργο που πλήττει τον Συριακό λαό. Και να πούμε ότι εκεί υπάρχουν περίπου 3 εκατομμύρια χριστιανοί, Έλληνο-Ορθόδοξοι οι περισσότεροι. Να πούμε ότι ο Άσαντ δεν έχει κάνει καμία εκκλησία τζαμί. Δικαιούται και αυτός ένα τηλεφώνημα από τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Δεν έχει κάνει καμία γενοκτονία σε Έλληνες και σε χριστιανούς. Δεν έχει κάνει υπερπτήσεις. Δεν έχει απειλήσει την Ελλάδα. Τουναντίον ήταν πάντα φιλική η Συρία προς την Ελλάδα. Να πάψουμε λοιπόν να γινόμαστε ακολούθημα άλλων. Φυσικά είμαστε σύμμαχοι, να ακολουθούμε τις επιταγές που επιβάλλει η συμμετοχή μας στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να προβάλλουμε και τα εθνικά μας συμφέροντα. Και οι καλές σχέσεις με τη Συρία, με έναν αδελφό, σύμμαχο και συγγενή λαό, είναι προϋπόθεση για να εξυπηρετήσουμε τα συμφέροντά μας στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι τώρα λοιπόν ευκαιρία να γίνει ένα τηλέφωνο στον Άσαντ και να μην βάλετε, κ. Μητσοτάκης, δεν θα του τραβήξει το αυτή κανένα. Ο Άσαντ δεν είναι και ο πιο εύκολος άνθρωπος του κόσμου, αλλά. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Ο Ερντογάν είναι πολύ χειρότερος από τον Άσαντ. Σε όλους τους τομείς. Στα ανθρώπινα δικαιώματα, στις γενοκτονίες, στις εθνοκαθάρσεις, στις μετατροπές της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί. Ο Ερντογάν, το καρνέ του Ερντογάν είναι βεβαρμένο πολύ περισσότερο από του Άσαντ. Να γίνει ένα τηλέφωνο λοιπόν και στον Πρωθυπουργό της Συρίας, γιατί τη χρειαζόμαστε αυτή τη χώρα για την ισορροπία του πράγματος στην Ανατολική Μεσόγειο. Τώρα, στο κλείσιμο πέστε μου κάτι. Έχουν σταματήσει βέβαια και η δραστηριότητα, η πολιτική και η προεκλογική, αλλά η αντιπολίτευση βλέπετε ότι ενδεχομένως θα καταλήξει σε ένα πρόσωπο, αυτό που λέμε, που θα κατεβάσει απέναντι στον Ερντογάν όταν γίνουν οι εκλογές. Ακούστε, βλέπω πάντως δραστηριοποιείται πολύ ο Ιμάμογλου. Δεν είπαμε και αυτό. Ξέρετε, έχει το μίσος τυφλώνει τον άνθρωπο, εν προκειμένου τυφλώνει τον Ερντογάν. Απαγόρευσε τους δήμους, τους μητροπολιτικούς που ξέρετε είναι σαν μικρά κράτη. Ο Δήμος Κωνσταντινούπολης έχει 16 εκατομμύρια. Μια διακοπή μας έκανε το Skype, η σύνδεσή μας με τον κύριο Καλεντερίδη. Ναι, υπάρχει ο ήχος όμως. Ναι.
Μ' ακούτε? Ναι, τώρα σας ακούμε τηλεφωνικά τώρα, γιατί είχαμε μια διακοπή στο. Σας ακούμε. Ναι, απαγόρευσε τους Δήμους να χρησιμοποιήσουν τις δυνατότητές τους είτε σε διάσωση, είτε και να δώσουν ψωμί, φαγητό. Δεν πειθάρχησε ο Δήμος Κωνσταντινούπολης και άλλοι Δήμοι. Βλέπω ότι ο Ημάμογλου, οι μηχανισμοί, μετέφερε τους φούρνους που κάνουν το ψωμί του λαού στην πόλη και κάνουν 1.200.000 ψωμιά την ημέρα. Δηλαδή, πραγματικά το μίσος έχει τυφλώσει. Δεν επιτρέπει στους κουρδικούς δήμους να φέρουν βοήθεια στους πληγέντες για να μην κερδίσουν πολιτικά. Ο άνθρωπος βρίσκεται πραγματικά σε άλλο πλανήτη. Μάλιστα. Το μίσος του δεν το επιτρέπει να δει την πραγματική κατάσταση και να βάλει πάνω απ' όλα τις ζωές των πολιτών που πλήττονται από αυτή την τραγική κατάσταση που έχει προκύψει μετά τους σεισμούς. Κύριε Καλτερίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση και τα στοιχεία που μας δώσατε. Αν να πούμε ότι εμείς οι δύο, άσχετα με το προηγούμενο θέμα, εμείς οι δύο είμαστε τριπλά ευχαριστημένοι σήμερα. Για άλλο θέμα. Ναι, νομίζω ότι σας το είπα χθες, το 3. Αυτό μου έκανε τρομερή εντύπωση και το έλεγα και το βράδυ σε φίλους μου και στην γυναίκα μου. Λέω, ρε παιδιά, συνάντησα τον Καλτερίδη λίγο πριν. Εγώ τελείωνα εκπομπή, εκείνος τα έγραφε εκπομπή. Του λέω, τι γίνεται, πώς τα βλέπεις? Θα κερδίσουμε, μου λες 3-0. Όταν τελείωσε ο αγώνας, το μόνο που σκέφτηκα ήταν αυτό που μου είχατε πει πριν εδώ στο μακιγιάζ που βρεθήκαμε. Την καλημέρα μου, να είστε καλά. Καλημέρα, να είστε καλά.